Τόσο καιρό μας ακολουθείτε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Έτσι σκεφτήκαμε ότι καλό θα ήταν να συστηθούμε και να σας ξεναγήσουμε ψηφιακά στον τόπο μας. Το κτήμα Γκεζέπη λοιπόν είναι μια μικρή οικογενειακή επιχείρηση παραγωγής και πώλησης κρασιού. Οι αμπελώνες μας βρίσκονται στον έφορο κάμπο του Γαλατά στην Αιτωλοακαρνανία, έναν τόπο με πολύ ιδιαίτερα γεωγραφικά χαρακτηριστικά. Το όρος Βαράσοβα, ο Εύινος ποταμός και ο Πατραϊκός κόλπος δημιουργούν ένα ευνοϊκό για τα αμπέλια μας μικροκλίμα, τα οποία είναι φυτεμένα σε απόσταση μικρότερη του 1 χιλιόμετρου από τη θάλασσα. Η βραδινή δροσιά της οποίας έρχεται και ξεκουράζει κατά τους θερινούς μήνες στα σταφύλια μας. Αυτός είναι άλλωστε και ο λόγος που κάνει τόσο ιδιαίτερα τα κρασιά μας. Όλα τα στάδια της καλλιέργειας, της συνοποίησης, της εμφιάλωσης και της πώλησης στο κτήμα Γκεζέπη γίνονται από εμάς τους ίδιους. Γι' αυτό και μπορούμε να εγγυηθούμε για την αγνότητα και την ποιότητα των προϊόντων μας. Μπορείτε πλέον να παρακολουθείτε τα βίντεό μας και από το κανάλι μας στο YouTube. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη αυτή την αγάπη την οποία λαμβάνουμε και μας δίνει δύναμη για να συνεχίσουμε.